Καλησπέρα, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο του Tech It Licious. Είμαι ο Ιβό και στο σημερινό επεισόδιο θα μιλήσουμε για την Black Friday και για το τι πρέπει να γνωρίζετε πριν κάνετε τις αγορές σας τη μέρα αυτή. Η Black Friday ξεκίνησε από τη ΣΥΠΑ. Είναι η επόμενη της γιορτής των ευχαριστειών που γιορτάζεται κάθε 4η-5η του Νοεμβρίου και αποτελεί μεγάλη εθνική εορτή και αργία για τους Αμερικανούς. Από το 1952 και μετά την ημέρα εκείνη ξεκινά και η χριστουγεννιάτικη εμπορική περίοδος και μαζί ξεκινούν και όλες οι προσφορές από τα μεγάλα εμπορικά καταστήματα. Ο όρος Black Friday ωστόσο προήλθε από την πόλη της Φιλαδέλφια το 1961, τον οποίον χρησιμοποίησαν οι αστυνομικοί για να περιγράψουν την αφόρητη κίνηση που υπήρχε στους δρόμους τη μέρα εκείνη, καθώς όλοι είχαν βγει πεζοί και μη για να είναι οι πρώτοι που θα προλάβουν τις καλύτερες προσφορές. Στην Ελλάδα, ο θεσμός της Black Friday έκανε την εμφάνισή του μόλις το κοντινό 2015 στο χώρο της ένδυσης κατά βάση. Τις επόμενες χρονιές είδαμε όλο και περισσότερα καταστήματα να τον υιοθετούν και να μπαίνουν και τα προϊόντα τεχνολογίας στο επίκεντρο των προσφορών αυτών. Ενδεικτικά στις 29 Νοέμβρη του 2019 που ήταν Black Friday, 1,15 εκατομμύρια χρήστες επισκέφθηκαν το Scrooge.gr πραγματοποιώντας συνολικά 1,6 εκατομμύρια αναζητήσεις. Πόσες όμως από τις αγορές που πραγματοποιήθηκαν ήταν όντως ευκαιρίες τελικά? Μόλις το 8,5% των συνολικών προϊόντων κατά μέσο όρο αγοράστηκε φθηνότερα, ενώ το 90,3% αγοράστηκε σε παρόμοια τιμή. Το υπόλοιπο 1,2% που απομένει αφορούσε προϊόντα τα οποία αγοράστηκαν ακριβότερα. Τα ποσοστά αυτά μας οδηγούν σε δύο ασφαλή συμπεράσματα. Αν και με μικρές πιθανότητες, σίγουρα υπάρχουν ευκαιρίες να βρούμε ένα προϊόν το οποίο μας ενδιαφέρει σε χαμηλότερη τιμή από την κανονική. Και δεύτερον, ως επιτοπλίστων, τα καταστήματα καταλήγουν να έχουν κέρδος από όλη αυτή την ιστορία. Δεν θα γινόταν όλο αυτό αν δεν υπήρχε το κέρδος φυσικά. Εμάς όμως μας ενδιαφέρει η κατηγορία τεχνολογία, στην οποία είχαμε μόλις 6,6% φθηνότερες πωλήσεις. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί στις τιμές που ίσχυαν πριν από την περίοδο αυτή της Black Friday. Καλό θα ήταν να έχουμε κάνει τις έρευνες αγορών μας λίγο καιρό πριν για να ξέρουμε σε τι τιμές κυμαίνονται τα προϊόντα που μας ενδιαφέρουν, ούτως ώστε να μην πιαστούμε κοροϊδά. Φέτος η Black Friday πέφτει στις 27 Νοεμβρίου. Δυστυχώς όλα τα φυσικά καταστήματα θα είναι κλειστά, άρα μας απομένουν μόνο τα e-shops. Σίγουρα θα πρέπει να ληφθεί υπόψη και η περιορισμένη διαθεσιμότητα των προϊόντων λόγω της παγκόσμιας πανδημίας. Όποιος δηλαδή την Παρασκευή το πρωί είναι διαβασμένος και αποφασισμένος, το πιο πιθανό είναι να βγει και κερδισμένος. Μια καλή τακτική θα ήταν να έχετε εναλλακτικές επιλογές προϊόντων σε περίπτωση που οι πρώτες εξαντληθούν ή δεν έχουν την έκπτωση που περιμένατε. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια τι έχετε βάλει στο μάτι για φέτος και τις τακτικές αγορών που ακολουθείτε συνήθως στην Black Friday. Αν σας άρεσε το σημερινό βίντεο και το βρήκατε χρήσιμο, κάντε like και μείνετε συντονισμένοι για τα επόμενα βίντεο κάνοντας εγγραφή στο κανάλι μου. Έως τότε, να είστε υγιείς και να περνάτε καλά.